Park που μοίρασε προηγουμένως τα 5 δώρα στους μικρούς μας φίλους που βρίσκεται στη Νέα Είσοδο Καλαμάτας, τις ξένες γλώσσας page της κυρίας Ρούτσα που βρίσκονται Καλαμάτα, Μελιγαλά, Διαβολίτσι, Αρβαρά, τα σούπερ μάρκετ Πορκής, την ηλεκτρονέτ Κατσαρός που προσφέρει ένα τάμπλετ στους δρομείς των 10 χιλιόμετρων, την κλήρωση την οποία θα κάνουμε μετά. Απολαύσουν ένα πολύ όμορφο γεύμα. Την κλήρωση και αυτή του Ματζιώνα θα την κάνουμε μετά. Της Ένωσης Αγροτικών Συνεταιρισμών Μεσσηνίας. Τα οπτικά Παναγιωτόπουλος, όπου μας έχουν δώσει 100 εκδοτικά κουπόνια της τάξης των 50. Τέταρτος αγώνας Δρόμου Καλαμάτας. Ο αγώνας της πόλης, ο αθλητικός αγώνας της πόλης μας. Πάντα κοντά στον αθλητισμό, πάντα κοντά σε όλους. Πώς τα βλέπεις? Μεγάλη συμμετοχή. Μεγάλη συμμετοχή, έτσι. Διοργάνωση του Συλλόγου Δρομέων Υγείας Μεσσηνίας με τις... Στην όπορφη πόλη μας, να σηκωθείτε να χειροκροτήσετε την εκδήλωση και να τους ενθαρρύνετε. Είναι ό,τι καλύτερο το χειροκρότημα, το ζεστό σας χειροκρότημα, ό,τι καλύτερο για αυτούς τους φίλους που θα κάνουν 10 χιλιόμετρα από την πλατεία μέχρι το Φιλοξένια και επιστροφή. Θυμίζουμε στους φίλους δρομείς ότι αμέσως μετά το τέλος θα γίνει η κλήρωση του τάμπλετ της κυρίας Κατσαρού, καθώς και 3 δωρεπιταγές από το Ματζιώνα. Η ηλεκτρονέτ Κατσαρός και ένα τάμπλετ σε έναν τυχερό. Δεν ακούω χειροκρότημα, να πάμε δυνατά! Πιο δυνατά! Ένα λεπτό και μετράμε αντίστροφα! Μετράμε αντίστροφα! Η κίνηση στον αγώνα των 10 χιλιόμετρων θα δώσει ο Αντιπεριφερειάρχης της Μεσσηνίας, κύριος Γιάννης Αργυράκης. Ένα 30 δευτερόλεπτα ακόμα. Πάμε τίποτα να χειροκροτήσουμε αυτούς που δεν παίξουνε. Έλα να μας ακούσουν όλοι. 14ος αγώνας Δρόμου Καλαμάτας. Ο αγώνας της πόλης, ο αγώνας που τον στηρίζετε όλοι σας. Θα περάσετε όλοι κάτω από την αντένα, μη σπρώχνεστε και έχουμε κανένα πρόβλημα με την ηλεκτρονική χρονομέτρηση. Σας θέλω όλους έτοιμους. 10, 9, 8, ευχαριστούμε κύριε Αργυράκη για την εκκίνηση. Σιγά σιγά μέσα από την αντένα, όλοι θα τρέξετε. Όλοι θα τρέξετε, όλοι θα το ευχαριστείτε. Πέτρο ο κόσμος. Αθλητική κορφή της πόλης. Η Καλαμάτα τρέχει, η Καλαμάτα γιορτάζει. Κύριε Γιάννη Μανιάτη, καλό ταξίδι. Κύριε Γιάννη Μανιάτη, γεια σας. Ακολουθεί το Κεφιάτ, τα παιδιά του Κεφιάτ στον αγώνα. Ένα θερμό χειροκρότημα. Θερμό χειροκρότημα για αυτούς που είναι χειροκρότημα στον αγώνα. Στα παιδιά του κέντρου φυσικής και ιατρικής αποκατάστασης. Μαζί με τον οργανισμό έχουν φύγει στην διαδρομή πάνω από 800 άτομα. Είναι ένα αριθμός ρεκόρ για την πόλη μας.
32,5. Πλατεία φιλοξένια επιστροφή. Συγχαρητήρια Γιώργο Καραβίδα. Ξεκουράσου πάρα την ανάσες να μας πεις και δύο κουβέντες. Στάθη. Γεια σου Καρούς. Συγχαρητήρια. Παρακαλώ να αδειάσει η πλατεία ενώ έρχονται και οι πρώτοι αθλητές του δυναμικού βαδίσματος. Έρχονται οι πρώτοι αθλητές. Συγχαρητήρια. Ενώ έρχεται ο τρίτος αθλητής, είναι ο Νικόδημος Νικολακέας από τη Μάνη. Νικολακέας Νικόδημος. Μπράβο ρε Νικολακέα. Συγχαρητήρια. 36,5. Μπράβο Νικόδημε. Και ακολουθεί. Γύρω και Βόλος ένας μαραθωνοδρόμος που τερματίζει τα 10 χιλιόμετρα. Συγχαρητήρια. Κοντά μας είναι ο νικητής του αγώνα. Κοντά μας είναι ο νικητής του αγώνα, ο κύριος Καραβίδας από την ΑΕΚ που μας έκανε την τιμή να βρεθεί στην πόλη μας σήμερα. Είναι από τους πιο μεγάλους μαραθωνοδρόμους. Και 3 φορές έχει έρθει πρώτος στο Πανελλήνιο πρωτάθλημα μαραθωνίου δρόμου. Από το Μαραθώνα μέχρι την Αθήνα. Ενώ τερματίζει άλλος ένας φίλος τραγουδιστής. Θα μας πεις τα ρεκόρ σου. Θα σε ευχαριστούμε που ήρθες στην πόλη μας και μας τίμησες με την παρουσία σου. Ενώ τερματίζει ένας φίλος μας ακόμα, πολλά συγχαρητήρια. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Έχω πάρα πολύ σημασία. Ήταν δυναμικό βάδισμα ο άλλος. Από φαίνεται η ώρα που δεν είχα προβλήματα. Έχω κάνει πάρα πολλούς αγώνες, την λέω χαρά από εγώ. Και νομίζω είναι πολύ ευχάριστη, πολύ καλή, σε όλες τις παραγωγίες, σε κόσμος εντάχει τέλος πάντων των αθλητών. Και όσοι έχουν ασχοληθεί με την οργάνωση, πιστεύω ότι έχουν κάνει πάρα πολύ καλή δουλειά.